Σήμερα θα παίξουμε League και Brain Rot και για την ακρίβεια θα γλύψουμε Brain Rot. Έχουμε και μια τεράστια γλώσσα. Τέλος πάντων, αυτό ακούστηκε πολύ περίεργο. Πάμε να κάνουμε League. Καλά τα πήγα. Συγγνώμη που παίζω πάλι Brain Rot παιχνίδι, αλλά μπρο, μόνο αυτά βλέπετε. Το προηγούμενο Brain Rot παιχνίδι πήρε 228 προβολές. Το πιο διάσημο μου μεγάλο βίντεο, by the way, είναι αυτό με το Driving Empire. Θέλετε να ξαναπαίξω Driving Empire? Κάτσε, τι είχαμε Water Bolino. Όχι, Water Dino. Γίνεται να πέσω κάτω από εδώ. Έλα, δεν μπορώ. Τέλος πάντων, πάμε να βάλουμε το Water Derillo. Εντάξει, το νεράκι στη θέση του. Και τώρα πάμε να πάρουμε λίπα μπαρ. Πάμε εδώ και ξεκινάμε η γυμναστική. Μπαμπρό μου, εγώ δεν μπορώ να κάνω τέτοιο τι λέω. Δεν μπορώ να κάνω τέτοιο με τα χέρια μου, ρε, δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται. Και ο άλλος μπορεί να το κάνει με τη γλώσσα του. Ο Χριστός και η Παναγία. Κάνουμε upgrade και το speed μας, upgrade το speed. 240. Ναι, δεν έχω λεφτά. Ναι, περίμενε ρε παιχνίδι να μαζέψω λίγα λεφτάκια. Δεν είναι και free το πρώτο update, τι να κάνω. Boom. Τώρα all complete, τώρα. Κάνουμε λίγο γυμναστικούλα με τη γλώσσα μας. Έχουμε 150 league power. Πάμε. Να κάνουμε ένα πολύ ωραίο. Να γλύψουμε brain rots. Και πήγαμε πιο μέσα. Καλό αυτό. Για να δούμε. Bonus. Έλα, δεν θα τύχουμε 3 bonus για το jackpot. Swag soda, not bad. Rare 2,72k, παιδιά, είναι καλό. Δεν γίνεται. Πατάς πάνω του και προχωράει, δεν μπορείς να αλλάξεις πορεία. Απλά πατάς πάνω του και προχωράει στη γραμμή. Καταλάβατε? Ωραία. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγη γυμναστικούλα και επιστρέφω σε λίγο. Παιδιά, επέστρεψα, έχουμε 673 league power. Μπρο μου, τώρα θα γλύψουμε τα πάντα, να ξέρετε. Μπιουμ. Κάναμε και perfect γλύψιμο. Όπα, πού φεύγουμε ρε. Μια χαρά. Τώρα τι έχουμε, τι θα τύχουμε τώρα. Επί δύο λακ. Τώρα. Εντάξει. Δεν είναι και τόσο άσχημο ρε μπρο, αλλά είναι λίγο σκατά. Δηλαδή δεν το θέλω ρε μπρο τώρα. Θα το κρατήσω. Είναι καλύτερο από το water ball το τίνο. Γι' αυτό τέλος πάντων. Και επίσης παιδιά, άμα συνεχίζετε παρόλα αυτά που σας είπα, να μου λέτε γιατί κάνεις brain rot βίντεο, brain rot. Μπρο, άμα δεν θέλετε να κάνω brain rot βίντεο, πηγαίνετε να δείτε τα άλλα μου βίντεο. Μόνο τα brain rot βίντεο βλέπετε. Εσείς είστε brain rotάδες ρε μπρο που βλέπετε μόνο αυτά. Εντάξει, εγώ ήμουν παλιά brain rot. Μπορεί κιόλας επειδή δεν έχω ανεβάζω άλλο content. Επειδή τέλος πάντων βλέπετε τα βίντεο μου νέα και μόνο αυτό το βίντεο τώρα είναι καινούριο να βλέπετε τα βίντεο. Τα brain rot βίντεο, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Αρκεί να βλέπετε τα βίντεο. Έχουμε τώρα πάρα πολύ το speed έκανα upgrade. Είναι πολύ άλλο. Leak shop, τι είναι αυτό. Καινούρια χείλη. Κάτσε, όχι καινούρια χείλη, καινούρια γλώσσα, sorry, μπερδεύτηκα. Κάτσε να μαζέψουμε λεφτάκια. Άρα έχουμε 477k και να πάρουμε μια κάντι γλώσσα. Τέλεια. Κάνουμε ένα καινούριο leak up bar. Καλή. Θα πάρουμε. Θέλω να πάρω το κάντι. Να κάνει match με τη γλώσσα μου. Ωραία, το πήραμε. Και τώρα έχουμε ίδια γλώσσα και ίδιο leak up bar. Πάμε. Εντάξει, κάνω λίγο γυμναστική και τα λέμε σε λίγο. Ωραία παιδιά, φτάσαμε 4k league power. Τώρα πάμε να γλύψουμε μπρο. Και βζίουμ. Εντάξει, δεν ήταν και τέλειο. Εντάξει, δεν πήγαν πολύ μπροστά ρε μπρο, επειδή δεν έγλειψα πολύ ωραία. Αλλά και πάλι έχουμε περισσότερο λάκα επειδή έχουμε καλύτερη γλώσσα. Βλέπετε τώρα πόσο λάκα έχουμε. Τι είχαμε ένα brain rot 9 ευρώ. Ναι. 9 ολόκληρα. Εγώ πάω προς τα πίσω, δεν γίνεται. Έλα που πάει μόνο. Τι να το κάνω το swaggy μπρο. Που είναι τσίλι, αλλά τέλος πάντων. Έλα, αυτό ήταν καλύτερα από πριν μπρο. Θα φτάσει στο επόμενο area, ούτε καν. Έλα, δεν θα τύχω κάτι καλό. Πιστεύω ότι εδώ θα τύχω κάτι καλό. 8 λάκα, άντε, γιατί σας είπα. Κάτσε να δούμε και την brain rot θα τύχω κιόλας.
2 λάκ ακόμα. Ωραία. Έλα. Ο Epic Brain Rot 50k. Oh my god. Σπασμένο πράγμα. Παίρνουμε και το boost. Δεν το πήραμε το boost, δεν πειράζει. Παίρνουμε αυτό το boost και φύγαμε. You got the Tortuguini Dragon Fruitin. Perfecto, παιδιά. Λοιπόν, τώρα το βάζουμε εδώ και χαλάμε όλα μας τα λεφτά. Παιδιά, βγάζει 150k, λοιπόν. Πάμε να μαζέψουμε λεφτά τώρα. Perfecto. Και τώρα θα αναβαθμίσουμε το σπίτι μας. Βασικά θα πάρουμε μια καινούργια γλώσσα. Ναι, δεν ξέρω πού τα βρίσκω αυτά τα παιχνίδια. Κάνε ρε μπρο. Αλλά απλά τα βρίσκω ρε. Τώρα επειδή λέω θα κάνω brain rot βίντεο επειδή μόνο αυτά βλέπουν. Αναζήτησα brain rot και ό,τι μου πετάει το βλέπω. Λοιπόν, πόσα λεφτά έχουμε? 1,72 μη. Όπα, πήγα πολύ μπροστά. Θα πάρουμε κάτι που κάνει 1 μη. Δεν υπάρχει κάτι? Να, 5 μη μόνο. Έλα, κοντεύουμε 5 μη, μπρο. Πάμε. Μπρο, δεν μπορούμε να φτάσουμε 5 μη. Έλα. Λοιπόν, τα λέμε όταν φτάσουμε. Λοιπόν, παιδιά, πήρα καινούριο leak up bar. Έκανα λίγη γυμναστικούλα και είμαστε έτοιμοι. Ναι, εντάξει, δεν έκανα γυμναστικούλα με αυτό, με το προηγούμενο έκανα. Δηλαδή, μπρο, άμα έκανα τόση ώρα γυμναστικούλα με αυτό, θα είχα φτάσει 10k τώρα. Και πάντων, πάμε να γλύψουμε. Μπουμ. Καλό. Έλα. Όχι, ήμασταν πολύ κοντά στο επόμενο area. Δεν πειράζει. Τι θα τύχουμε τώρα? Wow. Ένα waterino. Δεν το θέλω καν. Έλα να με φας, φίλε. Πω μπρο, πάει και ότι πας σαν χελό να τσεκάρετε λίγο πως θα πάμε, το έχεις. Μπράβο. Έτσι θέλω ρε φίλε. Νόμιζα ότι θα πήγαινε λίγο πιο γρήγορα όσο προχωρούσαμε προς τα μέσα ρε μπρο, αλλά να. Τέλος πάντων, έχουμε και τα repeats, κάτσε να κάνουμε repeats. Κάτσε να κάνουμε γυμναστικούλα και να κάνουμε άλλο ένα repeat. Ξέρω, why not. Θα έχουμε πάρει 5. Είναι λίγο σπασμένο όταν σου βγάζει πολλά, όπως τώρα που μου βγάλε μέχρι 5 να πατήσω μπρο μου. Είμαι σε ετοιμότητα να πατάω εγώ. Έλα, ωραία, φτάσαμε 10k γιατί δεν έχω κάνει καν ήδη repeat. Ωραία, πήραμε το 5. Περιμένουμε, επί 2. Μόνο επί 2. Λοιπόν, πάμε, περιμένουμε επί 2. Μόνο επί 2 πάλι γύρω μπρο. Έλα, βάλαμε επί 2. Μάλλον πάλι μόνο επί 2. Ωραία, φτάνουμε 10k και πάμε να γλύψουμε. Επί 3, επί 4, 5. Φτάσαμε 12k. 13k μπρο. Φύγαμε. Μπαμ. Γλύψιμο. Βζιουμ. Όπα, φτάσαμε στο επόμενο area. Το βλέπετε. Έχουμε φτάσει στο επόμενο area. Και πήραμε ένα skibidi toilet. Δεν το θέλω. Έλα να με σκοτώσεις, μπρο. Πάμε, το έχεις. Μπορείς να τα καταφέρεις. Μπράβο. Έτσι. Πάμε να γλύψουμε τώρα και να τύχουμε κάτι. Κάναμε perfect γλύψιμο, ρε μπρο. Έλα. Τώρα σίγουρα φτάσαμε στο επόμενο area. Για να δούμε, θα τύχουμε. Όχι swag soda ρε μπρο. Όχι swag soda. Εντάξει, λοιπόν, θα κάνω κι άλλη γυμναστική και τα λέμε σε λίγο τι να πω. Ωραία παιδιά, επέστρεψα με καινούρια γλώσσα και σχεδόν 37k γλύψιμα. Καταλάβατε, δύναμη γλύψιμου ρε μπρο. Δεν έχω ιδέα τι είναι η καινούρια μου γλώσσα, ξέχασα. Εντάξει, φτάσαμε στη μέση της Αιγύπτου ρε μπρο. Δεν είναι καθόλου άσχημα. Όχι skibidi toilet. Τι skibidi toilet? Skibidi blom blom blom. Ωραία, θα περπατάω μόνο με τα boost. Δώσε μόνο boost. Ωραία, και τώρα θα το αφήσω να με φάει. Γιατί δεν θέλω το skibidi toilet. Πάμε, γλύψιμο. Και καμπούμ. Perfect γλύψιμο. Αυτό είναι γλύψιμο ρε μπρο. Βζίουμ. Και οκ. Φτάσαμε ένα τσίκ πιο μπροστά. Wow. Για να δούμε. Το καλύτερο μας brain rot. 84k μόνο του. Στο πολυμούνο. Κάτσε να περπατήσουμε κιόλας γιατί θα μας πιάσει ο άλλος ο βλάκας. Ωραία, παίρνουμε και το boost. Γίνει και αυτό το boost και το πήραμε το στο πολυμούνο. Κοιτά στο base μου, το ξέρω, είμαι πολύ καλός. Κάτσε, παιδιά, άμα σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, πείτε μου τέλος πάντων να κάνω κι άλλο τέτοιο βίντεο. Θέλω να δω πόσο δύσκολο είναι να μπει στα lead. Ναι, τόσο δύσκολο. Κάτσε, θέλει, ο καλύτερος έχει ένα QI. Έχει την καλύτερη γλώσσα ο καλύτερος. Ναι, την έχει σίγουρα. Έχει το καλύτερο τέτοιο leak up bar.
Έλα καλό μου. Νεπ, και αυτό το έχει σίγουρα. Εντάξει. Όπα, σήκωσα το στο πολύ μόνο κατά λάθος. Μπαμ, άπειρο upgrade. Ναι, όμως δεν κάνω άπειρο upgrade. Δεν μπορώ να κάνω και περισσότερο zoom. Έχω 200 αμίμπρο, θα τα χαλάσω όλα στο πολύ μόνο. Δεν και είναι την όφα. Κάτσε. Με 100 μη παίρνεις καινούριο Leak Up Bar. Πάμε να πάρουμε ένα Leak Up Bar. Να το. Λοιπόν παιδιά, το ρεκόρ μας είναι να φτάσουμε 1 billion σήμερα. Πιστεύω είναι αρκετά τίμιο και εύκολο κιόλας. Εντάξει, δεν θέλουμε τώρα να είναι τόσο εύκολο, αλλά είναι εύκολο. Βασικά να πάρουμε ένα brain rot. Ξέρεις κάτι, απλά όπου φτάσαμε. Μπορώ να κάνω και repeat, αλλά δεν θέλω bro μου. Έχω πάρα πολύ leak up power. Όχι, κοιτάξτε, όταν παίρνει το επιδείο κάνει πιο γρήγορα. Ενώ εγώ είχα δει μόνο ότι δίνει 2 φορές περισσότερο. Δεν είχα δει ότι κάνει και πιο γρήγορα αυτός. Και κάνετε εδώ πέρα πως πάει. Επιδείο. Έλα, πάμε να φτάσουμε 100 leak up power και τα λέμε όταν φτάσουμε 100 leak up power. Παιδιά, ακούστε πόσο έξυπνος είμαι. Τόση ώρα δεν έκανα record και έπαιζα. Εντάξει, δεν πήρα κάτι wow, πήρα ένα poison tortuguini dragon fruitini. Συγγνώμη, μιλούσα και μόνος μου τέλος πάντων. Αυτό που έλεγα ήταν ότι έχω ξεκινήσει μια καινούρια σειρά πολύ ωραία που μπρο πρέπει να πάτε να τη δείτε, που προσπαθώ να γίνω προς το 3D modeling ή πηγαίνετε απλά στα βιντεάκια μου στις λίστες αναπαραγωγής που έχω και τα 2 day. Αύριο θα βγει και το day 3 και παιδιά, όσοι βλέπετε πολύ τα βίντεο μου και θέλετε να κάνω κάθε μέρα, να ξέρετε, κάνω κάθε μέρα βίντεο μπρο. Ναι, αυτό κάνω κάθε μέρα βίντεο. Άμα μια μέρα όμως δεν κάνω βίντεο, μην ανησυχήσετε μπρο, απλά έχω μια δουλειά. Όπα, φτάσαμε στο επόμενο area. Πριν τόση ώρα προσπαθούσα και δεν έφτανα. Έλα, με το που άνοιξα κάμερα έφτασα ρε μπρο. Bonus, όχι jackpot. Κάτι καλό. Μποτελίνη 75k μπρο. Εντάξει, δεν είναι άσχημο. Ελπίζω το άλλο μποτελίνι να το πήρα στην κάμερα μπρο. Άμα το άλλο μποτελίνι δεν το πήρα στην κάμερα, δεν θυμάμαι τώρα και τι έγινε και πότε έγινε. Πάμε να το βάλουμε κάτω. Όχι, δεν έχω πάρει κανένα άλλο μποτελίνι. Το πρώτο μποτελίνι είναι και ναι, το πήρα στην κάμερα επειδή μόνο αυτό έχω πάρει. Πάμε, έλα μπρο, αυτό θα φτάσει ένα μη πιστεύω. Έλα, please φτάσει ένα μη ρε μπρο να τελειώσει το βίντεο. Βαρέθηκα, έλα φτάσει ένα μη. Όταν φτάσουμε ένα brain rot να βγάζει ένα μη θα σταματήσουμε το βίντεο, γιατί παιδιά δεν γίνεται τώρα από απλά να κάνω βίντεο. Παλιά έκανα μεγάλα βίντεο by the way bro. Άμα θέλετε να γίνω όπως παλιά που έκανα, ξέρω εγώ, κανένα 30 λεπτό βίντεο, πείτε μου ρε μπρο. Εντάξει, τώρα το βίντεο είναι 13 λεπτά. Εντάξει είναι ρε μπρο. Αλλά άμα θέλετε να ξεκινήσω πάλι 25 λεπτά, 30 λεπτά βίντεο, κάντε like. Και άμα το βίντεο αυτό φτάσει 10 likes, θα ξεκινήσω τα 25 λεπτά βίντεο. Αλλά να ξέρετε, τα βίντεο στη σειρά που προσπαθώ να γίνω 3D modeling θα είναι από 10 έως 15 λεπτά. Δεν μπορώ μπρο, όλος με γλύφει. Δεν μπορώ τώρα μπρο να κάνω μεγαλύτερα βίντεο σε αυτή τη σειρά. Τώρα 2 πράγματα κάνουμε σε κάθε βίντεο, εκτός άμα πάρουν λιγότερο από 15 λεπτά. Πάμε, perfect. Τώρα σίγουρα φτάσαμε σε αυτό εδώ πέρα. Εδώ ένα κάτι καλό ρε. Oh my god, άμα μας είχε τύχει το προηγούμενο ρε μπρο. Έλα, δεν σε θέλω καν. Έλα να με φάσεις εσύ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Έλα μπρο, τώρα θα τύχουμε κάτι καλό. Amazing λείψιμο. Και ένα amazing πράγμα, έλα. Έλα, please, πρέπει να τελειώσει το βίντεο, έχω βαρεθεί. Bonus. Έχω χαϊπαριστεί να ξέρετε. Όχι, τάφ που κάνει, δεν είναι καν τάφ ρε μπρο. Μπρο, τάφ το καν. Δεν είσαι τάφ. Εγώ είμαι πιο τάφ από σένα και έχω και μια τεράστια πράσινη γλώσσα. Να ξέρεις μπρο. Πείτε μου αν η γλώσσα μου είναι τάφ στα σχόλια, εντάξει.
Είναι πολύ tough, το ξέρω. Το ξέρω, παιδιά. Μπρο, μπορώ απλά να κάνω upgrade αυτό μέχρι να φτάσει για να μην. Δεν έφτασε να μην. Μπρο, please, φτάσε να μην. Θα κάτσω να κάνω upgrade αυτό εδώ πέρα, ρε μπρο, μέχρι να φτάσει ένα μη. Δεν γίνεται κάτι να φτάσει ένα μη. Κάνω πολύ γυμναστική και τα λέμε σε λίγο. Παιδιά, επέστρεψα, έχουμε 214 και leak power. Και έκανα great leaker, μπρο. Φίλε, κοιτάξτε εδώ που άμα πάρω κάτι καλό από εδώ, θα είναι πολύ wow, μπρο μου. Έλα, το είδα. Ένα swag soda έτυχα, wow. Έλα να με φάσει. Έλα. Δεν θυμάμαι πώς το λένε αυτό το brain rot. Έλα. Τώρα θα βγάλουμε λεφτά, θα αγοράσουμε μια καινούργια γλώσσα και θα πάμε να πάρουμε ένα καλό brain rotάκι. Πώς με βοηθάνε αυτά τα δύο που έχω εδώ πέρα. Καλά, αυτά εδώ τα δύο να ξέρετε είναι τα καλύτερά μου, αλήθεια σας. Να είστε σίγουροι, μπρο. Έλα, δώσω μια καινούργια σπασμένη γλώσσα τώρα. Έλα, αυτή εδώ πέρα. Κάνουμε skip το yin yang και παίρνουμε το 6-7 tongue. Γιατί 6-7 tongue, μπρο, απλά γιατί. Οπ, και κάναμε και perfect γλύψιμο, έλα. Perfect γλύψιμο, perfect brain rot. Ωραία, φτάσαμε στη μέση. Πιο μετά από τη μέση φτάσαμε. Bro, please. Αυτό. Oh my god, John Pork. Άμα αυτός με φτάσει, bro. Δεν με φτάνεις, άντε γεια. Bro, νομίζω πάει πιο γρήγορα από μένα. Νεπ, πάει πιο γρήγορα από μένα. Αλλά έχω και τα boosts. Και δεν με φτάνει. Ο John Pork θα φτάσει ένα μη. Άμα δεν φτάσει ένα μη, δεν θα κλείσω ποτέ. Άμα ο John Pork δεν φτάσει ένα μη, το βίντεο θα το κάνω 1 ώρα, εντάξει. Έλα. Φτάσει ένα μη, μπρο, δεν πρέπει να κάνω 1 ώρα βίντεο. Boom, perfect. Το κάνουμε max upgrade, μήπως φτάσει και 2 μη. Μπρο, θα φτάσει 2 μη. Δεν θα φτάσει 2 μη. Έλα, θα φτάσει 2 μη. Θα το κάνουμε να φτάσει 2 μη και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Τι μίλησα κι εγώ μέχρι να το κάνω αυτό το brain rot 2 μη. Έλα. Το πρώτο πάντα μετράει, ένα μη είπα στην αρχή, ένα μη θα κάνουμε. Κάντε like για να κάνω, άμα φτάσει στο βίντεο 25 likes, όχι 25 μπερδεύτηκα, άμα φτάσει στο βίντεο 10 likes θα κάνω 25 λεπτό με 30 λεπτό βίντεο. Ωραία. Χαρικά. Σχεδόν 2 με έφτασε. Bye!